Γεια σας παιδιά, είμαι ο Ζέτμαν Χάρισμαν και σήμερα θα κάνουμε ένα glitch στο GTA 5 και ναι, και πάμε να το δούμε. Αυτό είναι, μας κυνηγάνε τώρα υποτίθεται την μπάτσι και πρέπει να τους ξεφύγουμε, έτσι. Και εδώ είμαστε, ελάτε σε αυτή την τοποθεσία που είμαι εγώ, εδώ ακριβώς, εδώ. Και λοιπόν, κοιτάξτε τι θα κάνουμε τώρα, περιμένετε, να έρθει την μπάτσι μας να μας πιάσουνε. Και εδώ σκοτώνουμε λίγο, αυτό δεν το κάνουμε το κανονικό, είναι ένα άλλο. Έχω εδώ και ένα φίλο μου και πάμε να κάνουμε το glitch. Κοιτάξτε, όμως κυνηγάνε μπάτσι και έχετε εδώ και μπαίνετε μέσα, εδώ και πουπ, μπήκατε. Glitch στο GTA 5. Και τώρα οι μπάτς δεν μπορούν να σε πιάσουνε ποτέ, όπα, ή μπορούν έτσι. Αχα. Αλλά κάτσε να πούμε μέσα εμείς. Που μου ρίξε. Όχι, μη πέσω, όχι, έπεσε ο μαλάκας. Όχι, κοιτάξτε τι θα γίνει τώρα, πέφτω. Αλλά έκανα μαλακία, ναι. Πάω εδώ. Με πιάσαν οι μπάτσοι, με πιάσαν. Θα πεθάνω. Και τελικά, παιδιά, αυτό ήταν το glitch του σημερινού βίντεο. Σας ευχαριστώ για την παρακολούθηση. Κάντε ένα subscribe. Όχι, μην το κλείσεις άλλη μια φορά. Εδώ. Έχουμε αλέξει το. Παρατσούκ, όχι, δεν έχουμε. Υγεία. Το βλέπετε εδώ, τώρα θα μας χάσουν οι μπάτσοι, γιατί μας κοιτάτε να μας ψάχνουνε. Μη πέσεις γάμο την κοινωνία. Subscribe, μάγκες, please. Και κάντε για ένα like άμα σας άρεσε. Και κάντε και μια κοινοποίηση, αλλά κανείς δεν κάνει κοινοποίηση, το ξέρω. Γεια σας.